Φαντάσου να είσαι 7 ετών και να σου λένε ότι από σήμερα δεν ανήκεις πια στην οικογένειά σου. Δεν θα ξανακοιμηθείς στο σπίτι σου. Δεν θα σε προστατεύει η μητέρα σου. Δεν θα υπάρχει παιδική ηλικία. Θα κοιμάσαι στο χώμα, θα πεινάς σκόπιμα, θα μαθαίνεις να αντέχεις τον πόνο χωρίς να φωνάζεις. Και αν αποτύχεις, δεν θα ντροπιαστείς μόνο εσύ. Θα ντροπιαστεί ολόκληρη η πόλη. Αυτό δεν είναι σενάριο ταινίας. Είναι η αρχαία Σπάρτη. Η πιο σκληρή κοινωνία ανατροφής παιδιών στην ιστορία της αρχαιότητας. Σήμερα θα δούμε πώς μια ολόκληρη πόλη μετέτρεπε τα παιδιά της σε πολεμικές μηχανές και ποιο ήταν το τίμημα αυτής της δύναμης. Υπήρξε άραγε ποτέ κοινωνία που να μεγάλωνε τα παιδιά της όχι για να ζήσουν αλλά για να αντέχουν? Η αρχαία Σπάρτη δεν ήταν απλώς μια ελληνική πολυκράτος. Ήταν ένα κοινωνικό πείραμα στρατιωτικής πειθαρχίας. Ένας κόσμος όπου η παιδική ηλικία δεν σήμαινε παιχνίδι και ανεμελιά, αλλά προετοιμασία για πόλεμο. Σήμερα θα δούμε πώς η Σπάρτη διαμόρφωνε τα παιδιά της. Τι ήταν η περίφημη αγωγή, πόσο σκληρή ήταν πραγματικά και τι κρυβόταν πίσω από τον μύθο των ακατάβλητων Σπαρτιατών. Στη Σπάρτη, η ζωή ενός παιδιού δεν ξεκινούσε όπως στις άλλες ελληνικές πόλεις. Σύμφωνα με τον Πλούταρχο, όταν γεννιόταν ένα αγόρι, δεν αποφάσιζε ο πατέρας αν θα το κρατήσει. Το νεογέννητο εξεταζόταν από τους γέροντες της φυλής. Αν το παιδί θεωρούνταν υγιές και δυνατό, επιτρεπόταν να μεγαλώσει. Αν όχι, οι πηγές αναφέρουν ότι εγκαταλειπόταν στους πρόποδες του ταΐγετου. Η Σπάρτη δεν ενδιαφερόταν για τον αριθμό, ενδιαφερόταν για την αντοχή και τη δύναμη. Στην ηλικία των 7 ετών, τα αγόρια απομακρύνονταν από την οικογένεια. Από εκείνη τη στιγμή δεν ανήκαν πια στους γονείς τους, ανήκαν στη Σπάρτη. Έμπαιναν στην περίφημη αγωγή. Ζούσαν σε ομάδες, κοιμόντουσαν μαζί, εκπαιδεύονταν μαζί. Η καθημερινότητα περιελάμβανε σκληρή σωματική άσκηση, πάλι και αγώνες, εκπαίδευση στα όπλα, αντοχή στο κρύο και την πείνα, ενώ φορούσαν έναν μόνο χιτώνα όλο το χρόνο, χειμώνα καλοκαίρι. Η κοινωνία θαύμαζε την αυτοκυριαρχία. Στη Σπάρτη, το να δείξεις φόβο ή αδυναμία ήταν κοινωνική ντροπή. Η σιωπή, η λακωνικότητα, η ψυχραιμία, όλα ήταν στοιχεία της ιδανικής προσωπικότητας. Από εκεί προέρχεται και ο όρος λακωνικός λόγος. Λίγα λόγια, πολλή ουσία. Στην εφηβεία, η εκπαίδευση γινόταν ακόμα πιο σκληρή. Υπήρχε ένας θεσμός που προκαλεί μέχρι σήμερα συζητήσεις, η κρυπτία. Νεαροί Σπαρτιάτες στέλνονταν στην ύπαιθρο οπλισμένοι μόνο με ένα μαχαίρι για να επιβιώσουν μόνοι τους. Ορισμένες πηγές αναφέρουν ότι η αποστολή τους ήταν να παρακολουθούν και να τρομοκρατούν τους ήλωτες, τον υποδουλωμένο πληθυσμό της Σπάρτης. Η κρυπτία λειτουργούσε ταυτόχρονα ως τεστ επιβίωσης και ως μηχανισμός ελέγχου. Στην ηλικία των 20, ο νεαρός Σπαρτιάτης γινόταν πλήρης στρατιώτης. Όμως ακόμη δεν ήταν πλήρης πολίτης. Συμμετείχε στα συσίτια, τα κοινά γεύματα των πολεμιστών. Αν δεν μπορούσε να συνεισφέρει όμως, έχανε τα πολιτικά του δικαιώματα. Ο στρατός δεν ήταν φάση ζωής. Ήταν η ζωή. Οι Σπαρτιάτες επαγγελματίες στρατιώτες δεν είχαν άλλη εργασία. Δεν ασχολούνταν με εμπόριο ή χειροτεχνία. Αυτά τα έκαναν οι περίοικοι και οι ήλωτες. Ο Σπαρτιάτης εκπαιδευόταν για ένα σκοπό, να σταθεί στη φάλαγγα και να μην λυγίσει. Η σκληρότητα όμως δεν αφορούσε μόνο τα αγόρια. Τα κορίτσια στη Σπάρτη εκπαιδεύονταν επίσης σωματικά. Έτρεχαν, πάλευαν, γυμνάζονταν. Γιατί? Διότι η Σπάρτη πίστευε ότι μόνο δυνατές μητέρες γεννούν δυνατούς πολεμιστές. Οι Σπαρτιάτισσες είχαν περισσότερη ελευθερία από τις γυναίκες άλλων ελληνικών πόλεων. Μπορούσαν να κατέχουν περιουσία και να εκφράζονται δημόσια. Είναι γνωστή η περίφημη φράση που αποδίδεται στις Σπαρτιάτισσες μητέρες. Ήταν ή επιτάς. Γύρνα με την ασπίδα σου ή πάνω σε αυτήν. Δηλαδή, νίκη ή θάνατος. Η Σπάρτη δημιούργησε μία κοινωνία όπου το άτομο υποτασσόταν πλήρως στο σύνολο. Η ελευθερία δεν ήταν ατομική, ήταν συλλογική.
Τελικά όμως ήταν αποτελεσματικό αυτό? Το σύστημα της αγωγής παρήγαγε πειθαρχημένους, ανθεκτικούς και συντονισμένους πολεμιστές. Η Σπάρτη μέχρι και σήμερα συνεχίζει να μας γοητεύει, γιατί αντιπροσωπεύει κάτι ακραίο, μια κοινωνία που τόλμησε να θέσει τη δύναμη και την πειθαρχία πάνω από την άνεση και την ατομική ελευθερία. Στο σύγχρονο κόσμο, όπου η προστασία και η άνεση θεωρούνται αυτονόητες, η ιδέα μιας παιδικής ηλικίας γεμάτη σκληραγώγηση μοιάζει σχεδόν αδιανόητη. Ίσως γι' αυτό η Σπάρτη δεν είναι απλώς ιστορία. Είναι σύμβολο αντοχής, σύμβολο πειθαρχίας, σύμβολο μιας κοινωνίας που πίστευε πως ο χαρακτήρας χτίζεται μέσα από τη δοκιμασία. Το ερώτημα όμως παραμένει: θα μπορούσε μια τέτοια κοινωνία να υπάρξει σήμερα ή ανήκει οριστικά στο παρελθόν? Θα μπορούσαμε σήμερα να παρομοιάσουμε το Νταγκεστάν με την αρχαία Σπάρτη, αφού και αυτό αποτελεί μία από τις περιοχές που μαζικά παράγει ανθεκτικούς άντρες? Οι Νταγκεστανοί έχουν κυριαρχήσει τα τελευταία χρόνια στις μεικτές πολεμικές τέχνες λόγω της αντοχής τους, της πειθαρχίας τους και της σκληραγώγησης που βιώνουν από πολύ μικρή ηλικία. Παρ' όλα αυτά, ας μην ξεχνάμε ότι στη Σπάρτη ήταν θεσμοθετημένη η σκληραγώγηση, ενώ στο σύγχρονο κόσμο δεν υπάρχει κάποια επιβολή τέτοιου είδους σκληραγώγησης από 7 χρονών. Η αναλογία λοιπόν που θέτει ο τίτλος του συγκεκριμένου βίντεο δεν έχει στόχο να συγκρίνει τις δύο κοινωνίες, παρά μόνο να προσφέρει τροφή για σκέψη με τη διαπίστωση του πόσο πιο σκληρή μπορεί να γίνει μια κοινωνία από τη σημερινή κοινωνία του Νταγκεστάν, όταν οι άντρες της σκληραγωγούνται από την ηλικία των 7 και ξεκινούν πια να υπηρετούν την πόλη επίσημα, προστατεύοντάς την. Αυτή ήταν η αρχαία Σπάρτη. Μία κοινωνία στην οποία η υπέρτατη αξία ήταν η αρετή.